Ανατιμήσεις και στα λουλούδια, με τις τιμές να ανεβαίνουν και την κίνηση να μαραίνεται ολοένα και περισσότερο. Ανθοπόλη στην Καβάλα αναφέρει ότι η κατάσταση είναι απογοητευτική, καθώς τα προβλήματα έπεσαν όλα μαζί. Είναι χοντρική, σίγουρα αρκετές διαφορές. Το πρόβλημα είναι ότι εμείς δεν μπορούμε να αλλάξουμε τις τιμές μας, γιατί ο πελάτης τρομάζει. Δεν μπορούμε ξαφνικά να έχουμε. Προσπαθούμε όσο να απορροφήσουμε εμείς την ζημιά. Αυτό δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι, όπως και πάρα πολύ το ρεύμα, οτιδήποτε. Το κόστος, τα μεταφορικά, τα προϊόντα, όλα έρχονται, όλα είναι πιο ακριβά. Όλα είναι αλλά κυρίως το ρεύμα είναι το πρόβλημα, νομίζω, πάρα πολύ. Το ρεύμα είναι, νομίζω, έχει ανέβει πάρα πολύ. Και προσπαθούμε να βρούμε μια λύση. Τώρα, τι λύση να βρεις, δεν υπάρχει καμία λύση. Απορροφάσεις, λες ότι θα τελειώσει κάποια στιγμή σύντομα αυτό το πράγμα. Αυτό. Γιατί όλα για να τα θερμοκήπια, για να θερμαθούν και το πετρέλαιο, θέλουν καύσιμα. Ανάλογα τι χρησιμοποιεί ο καθένας. Στην Ελλάδα κυρίως έχουν το πετρέλαιο και κάποια φυσικά αέριο δεν υπάρχει παντού στην Ελλάδα. Αλλά στην Ολλανδία που ξέρω, γιατί μη γελιόμαι, τα περισσότερα φυτά και λουλούδια έρχονται από την Ολλανδία. Το 60-70%, μπορεί και παραπάνω βέβαια. Οι Ολλανδοί έχουν τεράστιο κόστη παραγωγής και εκεί πέρα προτιμούν πολλές φορές να κλείσουν το θερμοκήπιο, να μειώσουν την παραγωγή σε πολύ χαμηλά σημεία για να μην πληρώνουν το αέριο που το διπλασιάσει και τιμή. Δεν έχουν αυτοί τέτοιες. Με κάποιο τρόπο το κάνουν, κλείνουν μειώνουν την παραγωγή. Βέβαια, μειώνοντας την παραγωγή, αυξάνονται οι τιμές, γιατί μείνουν λίγα τα προϊόντα, η ζήτηση όμως υπάρχει από άλλα κράτη που δεν έχουν τόσο μεγάλο πρόβλημα, οπότε παγκόσμια αγορά είναι, έτσι είναι, προσφορά και ζήτηση. Πέσαν πολλά μαζί, ο κορονοϊός, οι αυξήσεις, η διάθεση του κόσμου είναι πολύ αρνητική, δεν έχει ο κόσμος καλή διάθεση. Πώς θα πάρει ο άλλος λουλούδια να πάει κάπου όταν δεν έχει την ψυχολογία αυτό το βασικότερο. Ειδικά τα απογεύματα. Νομίζω η αγορά έχει υποφέρει πάρα πολύ το απόγευμα. Μετά τις 6-7 η ώρα νεκρώνουν τα πάντα. Παρόλο που είναι ανοιχτή η αγορά, ο κόσμος δεν φοβάται. Μένει στα σπίτια. Μένει στα σπίτια. Παίρνει τα απαραίτητα και ανεβαίνει στο σπίτι. Ειδικά μετά τις, σας είπα, 7-8 η ώρα είναι. Ναι, σαν να είναι κλειστή η αγορά, παρόλο που είναι ανοιχτά. Δε όταν είναι κλειστή η αγορά και εμείς είμαστε ανοιχτά, γιατί εγώ λειτουργώ και ώρες εκτός καταστημάτων του ωραρίου του γνωστού που υπάρχει, και εμείς είμαστε επίσης ανοιχτά και τα Σαββατοκύριακα. Εκεί είναι τα απογεύματα της Τετάρτης, της Κυριακής, του Σαββάτου, είναι πάρα πολύ απογοητευτικά, ναι, πάρα πολύ. Έκανε και το κρύο, όλα μαζί. Πολλά πέσαν φέτος, δεν ξέρω, να δούμε τι θα γίνει, τι να σας πω. Δεν.